αλλά βεβαίως και αυτών που πρόκειται να σπουδάσουν σε αυτό. Νέες και νέοι ως επιτοπλίστων από λαϊκές συνοικίες, είτε της Δυτικής Αττικής, αλλά και από κάθε γωνιά της χώρας, που έκαναν ή θα κάνουν στο απότερο μέλλον δικό του σπίτι τις δυτικές συνοικίες της Αθήνας. Γνωρίζω πολύ καλά ότι αυτή η πρωτοβουλία, μια πρωτοβουλία που πράγματι και είναι ευτυχές, βρήκε την ανοχή έστω ή και τη συνένεση ευρύτερων δυνάμεων, κοινωνικών ευρύτατων θα έλεγα, αλλά και σε πολιτικό επίπεδο, εν τούτης, σε κάποιους δεν άρεσε ιδιαίτερα. Δεν άρεσε ιδιαίτερα σε αυτούς που θεωρούν ότι η γνώση, η έρευνα, η ακαδημαϊκή εξέλιξη οφείλουν να υπόκεινται σε διαχωρισμούς. Σε διαχωρισμούς κοινωνικούς, τοπικής προέλευσης, σε διαχωρισμούς ταξικούς. Σε αυτούς που θεωρούν ότι η εκπαίδευση συγκροτεί ένα μικρό κόσμο της αγοράς, στον οποίο κάποια ιδρύματα πρέπει να αποτελούν ελίτ για τους λίγους, τους ικανούς, τους άξιους, και κάποια άλλα να είναι σε δεύτερο πλάνο, σε μια άλλη ταχύτητα. Με αυτή τη λογική θα ήθελα εκ των προτέρων να σας διαβεβαιώσω ότι είμαστε αποφασισμένοι όχι απλά να διαχωριστούμε, αλλά και να συγκρουστούμε στην πράξη αν χρειαστεί. Διότι η δημόσια ανώτατη εκπαίδευση που προστατεύεται σε αυτή τη χώρα από το ίδιο της το Σύνταγμα αποτελεί καθολικό κοινωνικό αγαθό. Και όπως όλα αυτά τα αγαθά εμπεριέχουν το στοιχείο της ισοτιμίας, όλοι και όλες πρέπει να έχουν ίσες ευκαιρίες πρόσβασης στη γνώση. Όλες και όλοι, ανεξαρτήτως εισοδήματος και κοινωνικής καταγωγής, οφείλουν να έχουν τις ίδιες δυνατότητες, ώστε με τη σκληρή δουλειά και την επιμονή να καταφέρνουν να αναπτύξουν τις γνώσεις και τις δεξιότητές τους, ώστε να ζήσουν μια ζωή δημιουργικότερη, μια ζωή αξιοπρεπή. Και θα ήθελα με την ευκαιρία και αξιοποιώντας και το γεγονός ότι ανατέθηκε αυτός ο δύσκολος ρόλος του να οδηγήσει από τα σπάργανα αυτή τη νέα πρωτοβουλία σε ένα ασφαλές λιμάνι, όπως γνωρίζει καλά από λιμάνια, στον πρώην Πρίτανη του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και δάσκαλό μου εκείνη την εποχή, όχι Πρίτανη τότε, αλλά πρόεδρο του τμήματος, τότε Πρίτανης ήταν ο Θεμιστοκλής ο Ξανθόπουλος, να πω τούτο. Υπάρχει μια, ας το πω έτσι, μια φυλή, μια οικογένεια ανθρώπων, ακαδημαϊκών και μη, που ανεξάρτητα από τις πολιτικές τους θέσεις και απόψεις, στη διαδρομή τους υπερασπίστηκαν, υπερασπίζονται και θα υπερασπίζονται το Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Και σε αυτή την οικογένεια ανήκει ο Πρίτανης, όπως και πολλοί άλλοι, που δώσαμε μάχες για να υπερασπιστούμε και να αναδείξουμε τη σημασία του Δημόσιου Πανεπιστήμιου και την αξία του σε εποχές που κάποιοι το λιδωρούσαν και δυστυχώς ακόμα και σήμερα συνεχίζουν να το λιδωρούν. Όμως εγώ αισθάνομαι περήφανος που αποφύτησα από ένα δημόσιο τεχνολογικό ίδρυμα, από ένα δημόσιο πανεπιστήμιο, και αισθάνομαι και περήφανος ως πρωθυπουργός σήμερα για την αξία, την ποιότητα, την εκπαιδευτική διαδικασία μέσα στα δημόσια πανεπιστήμια, παρά τα πολύ μεγάλα αναμφισβήτητα προβλήματα που αυτά έχουν. Μεγάλα προβλήματα που οφείλουμε όλοι να σκύψουμε πάνω σε αυτά για να τα ξεπεράσουμε. Αλλά δεν είναι τυχαίο το γεγονός, φίλες και φίλοι, ότι όλο ένα και περισσότερο βρισκόμαστε μπροστά σε παραδείγματα νέων ανθρώπων, επιστημόνων, υψηλά εξειδικευμένων, που καταλαμβάνουν, κατακτούν αξιώματα αριστείας σε ιδρύματα ερευνητικά ή σε επαγγελματικές θέσεις στο εξωτερικό, δυστυχώς εξαιτίας της κρίσης,
οι οποίοι αποφύτησαν από τα ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια. Και αυτό είναι που φανερώνει την αξία τους. Έτσι λοιπόν και εδώ πιστεύουμε ότι μπορούμε αυτόν τον νέο θεσμό να τον πλαισιώσουμε με ποιοτικούς δασκάλους, με νέους ανθρώπους που θέλουν να κατακτήσουν τη γνώση και με όλα εκείνα τα εφόδια για να γίνει ένα πανεπιστήμιο ανταγωνιστικό, ποιοτικό στις σημερινές δύσκολες συνθήκες. Ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια από τον Οκτώβριο του 2015, όταν ξεκινήσαμε τη διαδικασία του Εθνικού και Κοινωνικού Διαλόγου για την Παιδεία. Μια διαδικασία ευρεία εξ αρχής, χωρίς αποκλεισμούς, στην οποία κατατέθηκαν ιδέες, σκέψεις, προτάσεις από όλο το φάσμα των ανθρώπων που συνεισφέρουν στην παιδεία και στην εκπαίδευση στη χώρα μας σε όλες τις βαθμίδες. Σημαντικό μέρος των εργασιών και των πορισμάτων του διαλόγου αυτού αφορούσε τα πανεπιστήμια και τα ΤΕΙ στη χώρα μας. Ως βασικός άξονας της θεσμικής αναβάθμισης τέθηκε η εισαγωγή του ενιαίου χώρου ανώτατης εκπαίδευσης και έρευνας μέσω της προώθησης συνεργειών μεταξύ πανεπιστημίων, τεχνολογικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και ερευνητικών κέντρων. Στα ΤΕΙ, προβλήματα στα τεχνολογικά εκπαιδευτικά ιδρύματα, ανώτατα όπως ονομάστηκαν τα τελευταία χρόνια, προβλήματα υπήρχαν και υπάρχουν πολλά. Δεν κρύφτηκαν κάτω από το χαλί. Μεγάλη ανομοιογένεια ανά την επικράτεια ως προς το ακαδημαϊκό προφίλ των τμήματων, τη στελέχωση, τη χωρική διασπορά, όπως αποτυπώνεται άλλωστε και από τις προτιμήσεις των υποψηφίων. Και πάνω σε αυτά όλες οι πληγές που άνοιξε η τραγική διαχείριση από το προηγούμενο διάστημα, ιδίως τα χρόνια της κρίσης, στο χώρο της εκπαίδευσης, με την κατακόρυφη μείωση των προϋπολογισμών σχεδόν κατά 50%. Χωρίς καμία πρόβλεψη για την αναπλήρωση των αποχωρήσεων, με επιλεκτικές, εστιασμένες και πολλές φορές ταξικού χαρακτήρα απολύσεις, με σχεδόν ακατανόητες αναδιαρθρώσεις, με εμβληματικότερη ίσως την αλής του μνήμης σχέδιο Αθηνά, που δεν σεβάστηκε ούτε καν το όνομα της θεάς της Σοφίας. Σε αυτό το τοπίο λοιπόν υπήρξαν και ιδρύματα που με την άοκνη συμβολή και την αυταπάρνηση του προσωπικού τους, συνεχίζοντας μια πορεία ετών, έφτασαν τον χώρο που υπηρετούσαν παρά τα προβλήματα πάρα πολύ ψηλά. Και ιδιαίτερη περίπτωση σε αυτή την ομάδα αποτέλεσαν τα ΤΕΙ της Αθήνας και του Πειραιά. Τα δύο ΤΕΙ της Αττικής είχαν από καιρό υπερβεί την κλασική και νομοθετικά οριοθετημένη αποστολή των τεχνολογικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Η πραγματικότητα αυτή αντανακλάται στις εξωτερικές αξιολογήσεις των δύο ιδρυμάτων. Τα δύο ΤΕΙ μαζί με το ΤΕΙ της Κρήτης, της Θεσσαλονίκης και της Στερεάς Ελλάδας είναι τα ΤΕΙ που συμμετέχουν στη Γενική Συνέλευση του Ελληνικού Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας. Η πραγματικότητα επίσης αυτή αντανακλάται και στη συμμετοχή τους σε πληθώρα ερευνητικών προγραμμάτων, στη διεθνή εμπέδωση του ακαδημαϊκού τους κύρους, αλλά και στην υποδοχή των αποφύτων τους στην αγορά εργασίας και σε προγράμματα μεταπτυχιακών και διδακτορικών σπουδών ελληνικών και ξένων πανεπιστημίων. Αυτή η αδιαφυσβήτητη κατάκτηση των δύο ΤΕΙ της Αττικής, που οδήγησε στην μετεξέλιξή του στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, μας διδάσκει και κάτι ακόμη πολύ σημαντικό. Ο διαχωρισμός της επιστήμης από τις εφαρμογές της δεν απαντά σήμερα κατά ανάγκη σε πραγματικές επιστημονικές και κοινωνικές ανάγκες. Η πρόοδος της επιστημονικής γνώσης αλλά και η ταχύτατη εξέλιξη των νέων τεχνολογιών τείνουν να επιβεβαιώσουν τον αδιάσπαστο χαρακτήρα της επιστήμης, των εφαρμογών της και της τεχνολογίας. Η θεωρία και η πράξη δεν είναι όπως παλιά. Από τη μια πλευρά είναι αδιανόητη σήμερα η εφαρμογή τεχνολογικών μεθόδων
και τεχνικών υψηλού επίπεδου χωρίς τη βαθιά θεωρητική γνώση του αντίστοιχου επιστημονικού υποβάθρου. Από την άλλη πλευρά, όλες οι επιστήμες ενσωματώνουν στη μεθοδολογία τους τις νέες εφαρμοσμένες τεχνολογίες, όπως είναι η ευρύτατη χρήση της πληροφορικής και των επικοινωνιών, της μικροηλεκτρονικής, της ρομποτικής και ούτω καθεξής. Υπάρχει λοιπόν μια αναντιστοιχία ανάμεσα στην ακαδημαϊκή πραγματικότητα των δύο ιδρυμάτων και στο θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας τους. Αυτό ακριβώς καλείται να θεραπεύσει η ίδρυση του Πανεπιστημίου της Δυτικής Αττικής. Αναγνωρίζει την ακαδημαϊκή πραγματικότητα που έχει διαμορφωθεί στα δύο ιδρύματα. Από το Μάιο που ανακοινώθηκε για πρώτη φορά η πρόθεση για αυτό το εγχείρημα, ακολούθησε μια διαδικασία μακράς διαβούλευσης και επεξεργασίας, τόσο στο εσωτερικό της ακαδημαϊκής κοινότητας των δύο ιδρυμάτων, στις συνελεύσεις των τμήματων και των συγκλήτων, όσο και στα πλαίσια της Επιτροπής που συγκροτήθηκε στο Υπουργείο Παιδείας από ακαδημαϊκούς εγνωσμένου κύρους και εκπροσώπους των διοικήσεων των ιδρυμάτων. Εντοπίστηκε η ανάγκη διαμόρφωσης νέων τμήματων με νέα προγράμματα ισχυρού γνωσιολογικού υποβάθρου που αντιστοιχούν σε ακαδημαϊκώς αναγνωρισμένα πεδία. Σε αυτήν τη διαδικασία δεν υιοθετήθηκε η λογική του status quo, αλλά η λογική της προώθησης συνεργειών που ισχυροποιούν τις ακαδημαϊκές μονάδες και δημιουργούν προοπτικές ισχυρής παρουσίας στον ελληνικό και στο διεθνή χώρο. Τα νέα λοιπόν τμήματα θα έχουν νέο πρόγραμμα σπουδών και κάποια εξ αυτών θα θεραπεύουν νέα γνωστικά πεδία που δεν υπήρχαν ακόμη στο χάρτη πιθανότατης εκπαίδευσης στην Ελλάδα, αλλά έχουν δείξει τη μεγάλη δυναμική και την προοπτική τους μέσα από τις εμπειρίες που έχουμε από άλλες χώρες. Η διαμόρφωση του νέου πανεπιστημίου έγινε έχοντας ως γνώμονα ακαδημαϊκά κριτήρια, σε αντίθεση με λογικές πολυδιάσπασης, με λογικές επικαλύψεων, με λογικές υπερεξειδίκευσης που είχαμε στο παρελθόν. Ταυτόχρονα υπήρξε μέρημνα ώστε καμία εργαστηριακή ή κτηριακή επένδυση να μην χάσει τον ρόλο της και σε καμία περίπτωση να μην θυγεί το εργασιακό καθεστώς του προσωπικού των ιδρυμάτων και τα επαγγελματικά δικαιώματα των αποφύτων. Απέναντίας είναι προφανές ότι θα υπάρξει αναβάθμιση. Και βεβαίως είναι κάτι το οποίο, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου από τα χρόνια που ήμουν φοιτητής, ήταν ένα θέμα αντίθεσης, σύγκρουσης ημών των φοιτητών και της πανεπιστημιακής κοινότητας του Πολυτεχνείου και των σπουδαστών των ΤΕΗ καθώς και των καθηγητών τους. Και άρα αυτή είναι μια εξαιρετικά σημαντική εξέλιξη που γίνεται μάλιστα χωρίς συγκρούσεις, όπως θα ανέμεναν πολλοί. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, στο όραμα και στους σχεδιασμούς μας για την εξέλιξη, τη νέα αν θέλετε μέρα που ξημερώνει για τον τόπο, εντάσσεται η έννοια της περιφερειακής ανάπτυξης. Και αυτή η περιφερειακή ανάπτυξη οφείλει να είναι πολυδιάστατη. Σχετίζεται και με τις υλικές υποδομές και είδαμε πόσο σημαντικό είναι αυτό για τη Δυτική Αττική στο συνέδριο το περιφερειακό που πραγματοποιήθηκε πρόσφατα το Δεκέμβρη στην Ελευσίνα, αλλά βασίζεται και με την ανάπτυξη, αν θέλετε, αυτή η πολυδιάστατη σημαντική και με την ανάπτυξη των δυνατοτήτων που μπορούν να έχουν οι άνθρωποι που κατοικούν σε αυτόν τον τόπο. Και αυτές τις δυνατότητες τις δίνει η εκπαίδευση και η μόρφωση. Είναι εξαιρετικά σημαντικό λοιπόν για μας από μόνο του το γεγονός ότι ιδρύεται Πανεπιστήμιο στη Δυτική Αττική, σε μια από τις πλέον αδικημένες, τολμώ να πω, περιοχές της Αττικής. Και δείχνει εξ αρχής το ενδιαφέρον της παρέμβασης από πλευράς μας
με τρόπο πραγματικά αναπτυξιακό, κοινωνικό και ταυτόχρονα ακαδημαϊκό. Αποτελεί παρακαταθήκη και σπόρο ανάπτυξης του πολυτιμότερου αγαθού που είναι οι ίδιοι οι νέοι άνθρωποι, το ανθρώπινο κεφάλαιο, όπως συνηθίζω να λέω, το ανθρώπινο δυναμικό, με όλο το συμβολικό αλλά και το πραγματικό φορτίο της δημιουργίας ενός φάρου εκπαίδευσης, μόρφωσης και πολιτισμού. Αποτελεί μία ακόμα τομή στην προσπάθεια, την δύσκολη προσπάθεια αντιμετώπισης των ανισοτήτων και των διαχωρισμών κοινωνικών και ταξικών και είναι δεδομένο ότι θα συνδράμει αποτελεσματικά στην περαιτέρω αναβάθμιση της περιοχής. Και θα έλεγα ότι η επιτυχία του εγχειρήματος αυτού είναι ένα στοίχημα που οφείλει να κερδιθεί προς όφελος της Δυτικής Αττικής αλλά και προς όφελος της ελληνικής κοινωνίας γενικότερα θέλει. Θα αποτελέσει οδηγό για τις αναγκαίες συνέργειες μεταξύ και άλλων ΑΕΗ και τεχνολογικών ιδρυμάτων άλλων περιφερειών. Και σε αυτή την κατεύθυνση προχωράμε με θετικά βήματα, όπως έχει ήδη φανεί, με αντίστοιχες πρωτοβουλίες συνεννόησης μεταξύ ιδρυμάτων για τη δημιουργία μεγαλύτερων σχηματισμών, όπως συμβαίνει σήμερα σε πολλές περιφέρειες της χώρας. Φυσικά πάντα με την ενεργό εμπλοκή των ίδιων των ενδιαφερομένων και τη μέγιστη δυνατή συνένεση. Συνεχίζουμε τις διεργασίες ανάμεσα σε πολλά πανεπιστήμια και ΤΕΗ της χώρας, αναζητώντας συγκεκριμένες συνέργειες, εντάσσοντας τις όποιες συνεργασίες και ενοποιήσεις σε έναν σχεδιασμό πενταετίας των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων. Ήδη, για να αναφερθώ σε συγκεκριμένα παραδείγματα, έχουν ολοκληρωθεί οι διεργασίες ανάμεσα στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και το ΤΕΗ Υπήρου και σε λίγες μέρες θα δημοσιοποιηθεί το αντίστοιχο σχέδιο νόμου. Έπονται τα Ιόνια, η Θεσσαλία, η Στερεά, η Δυτική Ελλάδα. Και όλα αυτά υλοποιούνται εφόσον τα ίδια τα ιδρύματα το κρίνουν όριμο. Συγκροτούνται επιτροπές από το Υπουργείο με συμμετοχή ακαδημαϊκών από πανεπιστήμια και ΤΕΗ προκειμένου να γίνουν εμπεριστατωμένες εισηγήσεις με προσεκτικά βήματα. Οι προτάσεις που κατατίθενται από τις επιτροπές περιλαμβάνουν τους προτινόμενους σχεδιασμούς εντός πενταετούς προγραμματισμού των Ιδρυμάτων, όπου αναλύονται οι ανάγκες σε προσωπικό και υλικοτεχνικές υποδομές και υποδεικνύονται οι δεσμεύσεις της πολιτείας που θεωρούνται απαραίτητες προκειμένου να ενισχυθούν αυτά τα εγχειρήματα και να ευοδοθούν. Τα πορίσματα των επιτροπών συζητούνται στις αντίστοιχες συγκλήτους και αποτελούν τη βάση των σχετικών νομοσχεδίων που θα φέρουμε το επόμενο διάστημα στην Εθνική Αντιπροσωπεία. Και όλα αυτά, επαναλαμβάνω, αποφασίζονται με αποκλειστικά ακαδημαϊκά κριτήρια. Που σημαίνει, με δύο λόγια για να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα, που σημαίνει τέλος σε μια λογική πελατειακών σχέσεων, τέλος σε μια λογική στρεβλή μιας δήθεν τοπικής ανάπτυξης με τμήματα ΤΕΗ, για τα οποία όμως δεν υπήρχε ούτε η φροντίδα της πολιτείας, αλλά ούτε και τα γνωστικά πεδία τους είχαν την εγκυρότητα που πρέπει να έχουν στις μέρες μας για να ευδοκιμήσουν. Είναι σαφές λοιπόν ότι η περίπτωση του νέου Πανεπιστημίου της Δυτικής Αττικής δεν είναι μια περίπτωση τεχνητής δήθεν ανωτατοποίησης του ΤΕΗ σαν αυτή που είχε γίνει 17 χρόνια πριν, το 2001. Εκείνη, επιτρέψτε μου να το χαρακτηρίσω, ήταν μια επικοινωνιακού χαρακτήρα κίνηση, η οποία δεν έκανε τίποτα ουσιαστικότερο και περισσότερο από το να προσθέσει ένα γράμμα, το γράμμα Α, στον τίτλο των ΤΕΗ. Τα έκανε ΑΤΕΗ, Ανώτατα Τεχνολογικά Ιδρύματα, σαν η τότε πολιτική ηγεσία να έβγαλε με αυτά τα μικρά βαφτίσια την υποχρέωσή της απέναντι στα παιδιά που σπούδαζαν στα τεχνολογικά ιδρύματα αλλά και στους διδάσκοντες των ιδρυμάτων. Χωρίς όμως να έχει γίνει καμία πραγματική προεργασία, χωρίς μέρημνα για το επίπεδο των σπουδών,
για το έμψυχο δυναμικό και τις υλικοτεχνικές υποδομές. Απλώς άλλαξε λίγο το όνομα και δημιούργησε έτσι μια κατάσταση στρεβλή που για χρόνια ταλαιπωρεί τους πτυχιούχους, τους ίδιους τους πτυχιούχους των Ιδρυμάτων. Να θυμίσουμε ότι όσοι κόπτονται για τους αποφύτους των ΔΕΗ, ειδικά τώρα, με στόχο να βρουν να πούν κάτι για το εγχείρημα του Πανεπιστημίου της Δυτικής Αττικής, ξεχνούν ότι με δική τους ευθύνη πολλές γενιές αποφύτων των ΔΕΗ κλήθηκαν να βρουν τη θέση τους στην αγορά εργασίας χωρίς να έχουν θεσμοθετημένα επαγγελματικά δικαιώματα. Εμείς λοιπόν παίρνουμε την πρωτοβουλία, δημιουργήσαμε ειδικές επιτροπές για να θεραπευτεί αυτή η στρέβλωψη, αυτή τη μη ύπαρξης θεσμοθετημένων επαγγελματικών δικαιωμάτων. Ήδη οι πρώτες 4 επιτροπές σε ειδικότητες μηχανικών και με τη συμμετοχή εκπροσώπων πολυτεχνικών σχολών και τμήματων ΑΕΗ, των ΤΕΗ, έχουν συσταθεί και τους τελευταίους 4 μήνες εργάζονται εντατικά, ώστε σύντομα να επέλθει δικαίωση για τους χιλιάδες των αποφύτων που δεν έχουν ακόμα επαγγελματικά δικαιώματα, παρόλο που πολλοί από αυτούς έχουν αποφυτίσει εδώ και 30 χρόνια. Το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής όμως, φίλες και φίλοι, καλείται να παίξει έναν πρωτοποριακό ρόλο, θα έλεγα, σε όλα τα επίπεδα. Ένας από τους πιο σημαντικούς είναι η ίδρυση και λειτουργία των νέων διετών προγραμμάτων σπουδών. Αναφέρθηκε και ο Υπουργός πριν σε αυτό, που για πρώτη φορά νομοθετήσαμε τον Αύγουστο του 2017 και βεβαίως ολοκληρώθηκε η θεσμική τους περιγραφή με τον νόμο τώρα για την ίδρυση του Πανεπιστημίου της Δυτικής Αττικής. Για την ακρίβεια, στα ΑΕΗ θα μπορούν να λειτουργούν κέντρα επαγγελματικής εκπαίδευσης, ακαδημαϊκές μονάδες εντός των Ιδρυμάτων που παρέχουν διετή προγράμματα επαγγελματικής εκπαίδευσης για αποφύτους των ΕΠΑΛ, των επαγγελματικών λυκείων. Προγράμματα τα οποία θα είναι δωρεάν για όσους θελήσουν να τα παρακολουθήσουν και θα είναι και πλήρως χρηματοδοτούμενα από το κράτος. Σκοπεύουν να παρέχουν επαγγελματική εκπαίδευση σε νέους ανθρώπους, σε ελκυστικά προγράμματα και να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες της οικονομίας αξιοποιώντας την παθομολογούμενη τεχνογνωσία και το κύρος των ΑΕΗ της χώρας. Μετά την επιτυχή ολοκλήρωση του προγράμματος θα απονέμονται διπλώματα επίπεδου 5 του Εθνικού και Ευρωπαϊκού Πλαισίου Προσόντων. Το προσωπικό που θα διδάσκει θα είναι αποκλειστικά από τα ΑΕΗ, δεν θα είναι αποκλειστικά από τα ΑΕΗ, τουναντίον έχουμε φροντίσει ώστε να διδάσκουν ανάλογα με τις ειδικότητες και καθηγητές προσωπικό που έχει και αντίστοιχη επαγγελματική εμπειρία. Ενώ έχουμε ήδη δρομολογήσει τη μεγάλη αναβάθμιση της επαγγελματικής εκπαίδευσης με κορονίδα τη λειτουργία του έτους μαθητείας, σε αυτό οι νέοι εκπαιδευόμενοι θα κάνουν εργαστηριακά μαθήματα στο σχολείο μαζί με την εκπαίδευση στο χώρο εργασίας. Και όλα αυτά γιατί θεωρούμε ότι τα παιδιά των ΕΠΑΛ, τα παιδιά των επαγγελματικών λυκείων, δεν είναι για μας παιδιά ενός κατώτατου Θεού. Είναι κατά κύριο λόγο παιδιά λαϊκών οικογενειών από τις πολλές που ζουν εδώ στη Δυτική Αττική, στο Εγάλεο, που θέλουν να αποκτήσουν εξειδίκευση, ειδικότητες, που θέλουν να εκπαιδευτούν, που θέλουν να έχουν την ευκαιρία να ασκήσουν το επάγγελμα που επιθυμούν με τους καλύτερους δυνατούς όρους. Διότι η επαγγελματική εκπαίδευση δεν είναι για μας ούτε μια χωάνη στην οποία ξεφορτωνόμαστε όσους αποκλείονται από τις πανεπιστημιακές σπουδές, ούτε και μια εκπαίδευση των παιδιών στην αποδοχή της παραβίασης των εργασιακών τους δικαιωμάτων. Και για το λόγο αυτό, άλλωστε, εξασφαλίσαμε πως κατά το μεταλλητικό έτος μαθητείας θα πληρώνονται, δεν θα είναι δωρεάν όπως παλιά, δεν θα είναι χωρίς μάλλον αμοιβή όπως παλιά, θα πληρώνονται το 75% του κατώτατου μισθού και θα είναι και ασφαλισμένοι. Και επιτρέψτε μου να θυμίσω μονάχα
πως τα προηγούμενα χρόνια οι προηγούμενες κυβερνήσεις, τα στελέχη της οποίας διαρκώς ομιλούν και επέρονται για την αριστεία, είχαν καταργήσει τη δυνατότητα των αποφύτων των ΕΠΑΛ να έχουν τη δυνατότητα να αριστεύσουν, να έχουν τη δυνατότητα να εισαχθούν στα δημόσια πανεπιστήμια. Δεν αρκούσε η διαρκής υποβάθμιση των επαγγελματικών λυκείων, έπρεπε να τους απαγορευθεί και το δικαίωμα, η δυνατότητα να σπουδάσουν σε πανεπιστήμιο. Όμως επειδή εμείς δεν πιστεύουμε στις δήθεν πεφωτισμένες ελίτ που κινδυνεύουν από την επαφή με την λεγόμενη κατά άλλους αδαή πλειοψηφία, επαναφέραμε αυτή τη δυνατότητα στα πανεπιστήμια για τους αποφύτους στο ΝΕΠΑΛ. Φίλες και φίλοι, οι σχεδιασμοί που ανέλησα ξεκινούν την υλοποίησή τους με την ίδρυση του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Δεν γίνονται όμως ξεκομμένα από ένα συνολικότερο σχεδιασμό και από τη νέα εποχή, επιτρέψτε μου τον χαρακτηρισμό, που ανοίγεται τους επόμενους μήνες με το τέλος των προγραμμάτων στήριξης για τη χώρα μας. Προτεραιότητες της πολιτικής μας είναι η αύξηση της χρηματοδότησης και η καταπολέμηση της υφιστάμενης υποστελέχωσης στα δημόσια πανεπιστήμια. Η μνημονιακή περίοδος σημαδεύτηκε από την δραματική μείωση της χρηματοδότησης εκπαίδευσης και ειδικότερα των ΑΕΗ. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα αυτός ο κύκλος να κλείσει, να φτάσει στο τέλος του. Απόδειξη των προθέσεών μας είναι ότι εντός του τρέχοντος ακαδημαϊκού έτους εξασφαλίσαμε έκτακτη επιχορήγηση ύψους 52 εκατομμυρίων ευρώ στα ΑΕΗ, αυξάνοντας την επιχορήγησή τους για πρώτη φορά τα τελευταία 6 χρόνια. Η αύξηση αυτή υπερβαίνει το 40% των μέχρι σήμερα χρηματοδοτήσεων. Τα 11 εκατομμύρια από αυτά αποδόθηκαν τον Νοέμβριο οριζόντια σε κάθε τμήμα και σε κάθε μεταπτυχιακό πρόγραμμα. 7 επιπλέον εκατομμύρια αποδόθηκαν εκτάκτως από τον τακτικό προϋπολογισμό το Δεκέμβρη. Τα υπόλοιπα 34 θα δοθούν στη διάρκεια του ακαδημαϊκού έτους. Έχει μια σημασία να το λέω αυτό, γιατί είναι η πρώτη φορά από την αρχή αυτής της κρίσης το 2010 που δεν κόβουμε αλλά αυξάνουμε επιχορηγήσεις στα δημόσια πανεπιστήμια και βλέπω αρκετούς ακαδημαϊκούς, πανεπιστημιακούς που βρέθηκαν και σε θέσεις διοίκησης και γνωρίζουν πόσο δύσκολο ήταν να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα με τόσες μεγάλες ανάγκες και με περικοπές προϋπολογισμούς. Και βεβαίως πιστεύω ότι τα κονδύλια αυτά αποτελούν το προϊόν του μόχθου όλων μας και επομένως αντίστοιχη φαντάζομαι θα είναι και η αξιοποίησή τους από τις διοικήσεις των ΑΕΗ. Ταυτόχρονα όμως η υποστήριξη αυτή θα έλεγα ότι αποτελεί και μια ένδειξη αναγνώρισης για το γεγονός ότι στα χρόνια της κρίσης τα ΑΕΗ, ενώ υπέστησαν τεράστιες περικοπές στη χρηματοδότηση, κατάφεραν όχι απλά να κρατηθούν όρθια, να κρατήσουν όρθια δηλαδή την ανώτατη εκπαίδευση, αλλά και κάτι ακόμα πιο δύσκολο, να αναβαθμίσουν τη θέση τους στον παγκόσμιο ακαδημαϊκό χάρτη. Άλλη μια προσπάθεια επούλωσης των πληγών που επέφεραν οι μνημονιακές πολιτικές στα ΑΕΗ και τα ερευνητικά κέντρα είναι η αυξημένη χρηματοδότηση που κατευθύνεται και σε ερευνητικές δράσεις τόσο στο πλαίσιο του προγράμματος ΕΣΠΑ όσο και μέσω του Ελληνικού Ιδρύματος για την Έρευνα και την Καινοτομία, με κονδύλια που υπερβαίνουν σήμερα τα 500 εκατομμύρια ευρώ. Από την πρώτη στιγμή, μέλημά μας ήταν να τονώσουμε τα ιδρύματα με νέους ερευνητές και νέες ερευνήτριες. Πετύχαμε για πρώτη φορά μετά την κρίση την ενίσχυση των ΑΕΗ με 500 θέσεις ΔΕΠ για το 2017 και άλλες 500 για το 2018. Ενώ έχουν ήδη προκηρυχθεί πάνω από 300 υποτροφίες από το ΙΚΙ για υποψήφιους διδάκτορες. Θα πρέπει βεβαίως να γίνει προσπάθεια αυτό το δυναμικό να αξιοποιηθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Επιπλέον, στόχος μας είναι εντός του 19
να ισχύσει η αναπλήρωση όλων των θέσεων που κενώνονται λόγω συνταξιοδοτήσεων βάσει του κανόνα ένας προς έναν, ώστε να επέλθει οριστικά η κανονικότητα που διαταράχθηκε από το 10 και μετά στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας. Και αν η οικονομική στήριξη, φίλες και φίλοι, είναι ο ένας πυλώνας, η δημιουργία και η στήριξη θεσμών που προωθούν τον ενιαίο χώρο εκπαίδευσης και έρευνας είναι ένας δεύτερος πυλώνας εξίσου σημαντικός με τον πρώτο. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ εν συντομία στους δύο σημαντικότερους θεσμούς. Ο πρώτος θεσμός είναι το Εθνικό Συμβούλιο Παιδείας και Ανθρώπινου Δυναμικού, ένας θεσμός στον οποίο συνυπάρχουν εκπρόσωποι των εκπαιδευτικών δομών αλλά και εκπρόσωποι παραγωγικών δομών, και έργο του είναι να προσπαθεί να διευρύνει και να διερευνήσει, βεβαίως, να διευρύνει τις δυνατότητες και να διερευνήσει το μέλλον συγκεκριμένων επαγγελμάτων, ώστε να μπορεί να προβλέψει τις δυνατότητες ανάδειξης νέων επαγγελμάτων. Αυτό δεν είναι τόσο απλό, γιατί θέλει ένα προγραμματισμό μακροπρόθεσμο, αλλά σίγουρα θα πρέπει να αναπροσαρμοστούν και τα προγράμματα σπουδών ανάλογα με νέα επαγγέλματα, νέα επαγγέλματα και ανάλογα με την αλλαγή του χαρακτήρα των υπαρχόντων επαγγελμάτων. Και ένας δεύτερος θεσμός είναι τα ακαδημαϊκά περιφερειακά συμβούλια ανώτατης εκπαίδευσης και έρευνας. Είναι συμβούλια στα οποία θα συνυπάρχουν εκπρόσωποι των πανεπιστημίων, εκπρόσωποι των ΤΕΗ και εκπρόσωποι των ερευνητικών κέντρων της κάθε περιφέρειας, ώστε να δούμε με ποιον τρόπο αυτοί οι θεσμοί, τα πανεπιστήμια, τα ΤΕΗ και τα ερευνητικά κέντρα, μπορούν να συμβάλλουν στις τοπικές αναπτυξιακές ανάγκες και προοπτικές. Πάγια θέση μας είναι ότι η παρουσία της ανώτατης εκπαίδευσης και των ερευνητικών κέντρων θα πρέπει να έχει πολύ συγκεκριμένες συμβολές, πολύ συγκεκριμένη συμβολή ως προς την ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών, των περιφερειών, και αυτό θα το καταφέρουμε, πιστεύω, σε μεγάλο βαθμό μέσα από αυτούς τους θεσμούς. Θεσμούς διαλόγου, διαβούλευσης, δημιουργίας συνένεσης. Προχωράμε λοιπόν με πρώτο βήμα την ίδρυση εδώ του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, βαδίζοντας αυτές τις διαχρονικές αξίες που πιστεύω ότι υπηρετούμε. Τη διασφάλιση της ακαδημαϊκότητας, της ισότητας, της δικαιοσύνης και της παροχής δωρεάν και υψηλού επίπεδου ανώτατης εκπαίδευσης για όλους τους πολίτες της χώρας μας. Και θέλω να πιστεύω, φίλες και φίλοι, ότι σε αυτόν τον στόχο προχωράμε χωρίς αποκλεισμούς, όλοι μαζί, προχωράμε με όραμα, με σχέδιο, διαμορφώνοντας συνενέσεις και με την ευρύτερη δυνατή δημοκρατία, με μοναδικό στόχο την αναγέννηση της παιδείας στη χώρα μας. Χωρίς ταξικούς φραγμούς, χωρίς διακρίσεις απέναντι στους νέους και τις νέες που θέλουν να σπουδάσουν, που θέλουν να ζήσουν, που θέλουν να δημιουργήσουν εδώ στην Ελλάδα. Και έχουμε χρέος απέναντι στις νέες γενιές, έχουμε ιδιαίτερα θα έλεγα και χρέος απέναντι σε όλους αυτούς τους νέους που έφυγαν στο εξωτερικό, να δημιουργήσουμε και να κτίσουμε σε νέα, πιο γερά θεμέλια το αύριο του τόπου μας. Και το αύριο του τόπου μας περνάει μέσα από την εκπαίδευση. Περνάει μέσα από το δημόσιο πανεπιστήμιο που οφείλουμε όλοι μαζί να αναβαθμίσουμε. Η παιδεία είναι το αύριο αυτού του τόπου. Και εδώ, από την Δυτική Αττική, από το Αιγάλεο, μια περιοχή του χάρτη όπου για μας δεν είναι περιοχή δεύτερης κατηγορίας, δίνουμε ένα μήνυμα ενότητας, συνένεσης, δημιουργικότητας θα έλεγα, ότι μπορούμε να πετύχουμε πολλά περισσότερα συνεργαζόμενοι μέσα από το διάλογο, μέσα από τις συνέργειες, βάζοντας ο καθένας από την πλευρά του το λιθαράκι. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής ότι το εγχείρημα αυτό βρήκε συνένεση και ανοχή σε ευρύτερες δυνάμεις. Και ακόμα πιο ευτυχής, διότι βλέπω ότι στο κοινωνικό πεδίο δεν βρήκε απλά ανοχή, αλλά την ενεργή υποστήριξη. Το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής είναι δική σας υπόθεση. Είναι η υπόθεση του καθενός και της καθεμιάς που κατοικούνε, ζούνε σε αυτή την περιοχή της Αττικής, αλλά και όλων των Ελλήνων, γιατί είναι μια κατάκτηση οδηγός για το μέλλον αυτού του τόπου. Σας ευχαριστώ θερμά.
Ολοκληρώθηκε, κυρίες και κύριοι, η ομιλία του Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα για την ίδρυση του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Όλη η επικαιρότητα αναλυτικά στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της ΕΡΤ που ακολουθεί αμέσως τώρα. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Στο σκοτεινό Μπέρμιγχαμ των αρχών του 20ου αιώνα. I will find them. Άρχοντες των δρόμων είναι οι Peaky Blinders. Crown of a prince, soon to be king, I'd bet. The only difference between you and me, Freddy, is that sometimes my horses stand a chance of winning. I really wish I'd let you take that bullet in France. And at night, I wish you had. Peaky Blinders, you're a bookmaker. A robber, a fighting man. You're not a fool. Σε πρώτη τηλεοπτική μετάδοση. If you sell those guns to anyone, you will hang. Is it another war you're looking for, Tommy? Πρεμιέρα, απόψε. By order of the Peaky Blinders. Στις 10. Yes, Sergeant Major. Στην ΕΡΤ 1. Νικόλα Πιοβάνι, Στέφανος Κορκολής. Δύο κορυφαίοι συνθέτες σε μια μεγαλειώδη συναυλία για τα παιδιά της Ελλάδας με συγγενή καρδιοπάθεια. Cœur pour tous, Ελλάς. Καρδιές για όλους. Πιοβάνι Κορκολής. Με τη συμμετοχή της Ορχήστρας Σύγχρονης Μουσικής της ΕΡΤ. Μουσική διεύθυνση Νικόλα Πιοβάνι, Αναστάσιος Σημειονίδης. Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, 3η 13 Μαρτίου. Γιατί